Καμία. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Συγχαρητήρια στα παιδιά. Καλή συνέχεια να έχουν. Το στόμα, ένα εργαλείο φοβερό, έτσι. Ένα εργαλείο έκφρασης, το οποίο όμως πρέπει να προσέχουμε και να βουλευτεί. Πώς? Να το δουλέψουμε και να μπορούμε. Βέβαια. Στοματική υγιεινή, λοιπόν, ένα πολύ σημαντικό θέμα για το οποίο ήρθε η στιγμή να μιλήσουμε, κυρίως στα μικρά παιδιά, που από εκεί ξεκινάει όλη η διαδικασία. Όσο πιο καλύτερη στοματική υγιεινή έχουμε σε μικρή ηλικία, τόσο καλύτερα θα είμαστε και όταν μεγαλώσουμε. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Νίκο Κουβελά, παιδοδοντίατρο. Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα. Καλή εβδομάδα. Να είστε καλά πάντα και υγεία σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Επίσης και βλέπουμε και ένα επιτελείο μικρών φίλων. Το ένα χασμουριέται. Εδώ έχουμε τον Ανδρώνικο, έχουμε τον Ανδρέα, έχουμε την Αγγελίνα, τον Νικόλα. Τα καλύτερα παιδιά. Μπράβο. Είμαστε ευτυχισμένοι σήμερα. Και είδα και μια χαρακτηριστική εικόνα, η οποία τώρα τελευταία έχει συμβεί και σε μένα. Είδα παιδάκι που να κάθεται στην οντιατρική καρέκλα και να χασμουριέται. Εγώ, κύριε Κουβελά, πραγματικά, επειδή είμαι πολύ φοβητσιάρης και ευτυχώς δεν το έχω μεταδώσει στο γιο μου. Έτσι, αυτό είναι γεγονός. Πραγματικά, μέχρι και αυτή την ηλικία φοβόμουν να πάω στον οντίατρο και βρέθηκε ένας οντίατρος, καλή τώρα, που πραγματικά πήγα, έκανα σφράγισματα αυτά και κοιμήθηκα στην καρέκλα που δεν υπήρχε περίπτωση. Και είδα το παιδάκι τώρα που χασμουριέται. Έτσι, είναι ακριβώς έτσι όπως το λέτε. Είναι γεγονός ότι τα παιδιά σε τόσο μικρή ηλικία, εδώ σχολείο πάνε, αλλάζουν περιβάλλον, πάνε πρώτη μέρα πρωτάκια στην πρώτη δημοτικού, έχουν πάει στο νηπιαγωγείο ήδη, ξέρουν τι είναι το σχολείο και τούτης είναι τρομαγμένα, φοβισμένα, καινούριο περιβάλλον, άγνωστος ο δάσκαλος ή η δασκάλα, με αποτέλεσμα όλα αυτά να δημιουργούν ένα άγχος και ένα στρες. Φανταστείτε τώρα να έρθουν στον οδοντίατρο, όπου το στόμα είναι τόσο πολύ προσωπική περιοχή και να έρθει ένας άγνωστος να ασχοληθεί με το στόμα του. Φανταστείτε πόσο στρες δημιουργεί. Εδώ βλέπουμε όμως τα παιδάκια είναι πολύ εξοικειωμένα, πολύ ήρεμα, σαν παιχνίδι το έχουν δει. Τι είναι αυτό που τα κάνει να μην φοβούνται και τι πρέπει να κάνουμε εμείς οι γονείς, ας πούμε, και να μάθουμε στα παιδιά να μην φοβούνται τον οδοντίατρο, που είναι πολύ σημαντικό το να έρθουν σε εσάς. Πρώτα απ' όλα το παιδί καλό είναι να έρχεται στον οδοντίατρο με το σχολείο του. Τα παιδιά αυτά ήδη έχουν έρθει πριν από ένα εξάμηνο με το σχολείο τους για πρώτη επίσκεψη στον οδοντίατρο. Όλο το σχολείο, όλος ο παιδικός σταθμός μαζί. Ενημερώθηκαν, παίξαμε ένα παιχνίδι προληπτικής οδοντιατρικής, κατάλαβαν πώς πρέπει να προφυλάσσουν τα δόντια τους με τις τροφές τις οποίες θα τρώνε και πώς πρέπει να βουτσίζουν τα δόντια τους για να μην έχουν προβλήματα. Αφού έγινε όλη αυτή η εκπαίδευση και να μας απέδειξαν με το παιχνίδι ότι κατάλαβαν περί τίνος πρόκειται, περάσαμε στο γιατρό και τα εξετάσαμε. Άρα όλα έχουν περάσει μέσα σε μια ομάδα. Το ένα με το άλλο βοηθιέται στο να, αν έχει κάποιο άγχος ή κάποιο μικρό φόβο, να το μειώνουν. Και όλα πια ξέρουν τώρα ότι ό,τι και να γίνει σε αυτό το χώρο δεν υπάρχει περίπτωση να σας στεναχωρήσουν, ότι πάντα το παιδί έχει δίκιο και ό,τι και να γίνει δεν θα υπάρχει περίπτωση να στεναχωρηθεί ή να πάθει το παραμικρό στο γιατρείο. Γιατρέ, από ποια ηλικία ένα παιδάκι πρέπει να αρχίσει να επισκέπτεται τον παιδοδοντίατρο? Το παιδάκι από 2-2,5 ετών. Αλλά καλό είναι η μητέρα στον 7ο μήνα της εγκυμοσύνης να επισκεφτεί παιδοδοντίατρο για να πληροφορηθεί τι διατροφή πρέπει να κάνει η ίδια στο τελευταίο διάστημα της εγκυμοσύνης στον εαυτό της, όπως και κατά τη διάρκεια της γαλακτοφορίας της, προκειμένου να έχει καλύτερη υγεία όσον αφορά το στόμα του το παιδί της. Σε αυτά τα παιδάκια που είναι τόσο μικρά, που έχουν τα πρώτα τους δοντάκια, τα οποία θα τα αλλάξουν γύρω στη Δευτέρα Δημοτικού, σφραγίσματα κάνουμε? Οπωσδήποτε. Αν υπάρχει κάποιο χαλασμένο δοντάκι, πρέπει αμέσως να αποκατασταθεί. Να ξέρουμε ότι τα 4 πάνω και τα 4 κάτω δόντια τα αλλάζουν στην πρώτη φάση αλλαγής της οδοφυΐας τους, που είναι περίπου στο 7ο έτος ηλικίας, 6,5 με 7,5. Για να αλλάξουμε τα υπόλοιπα 12 δόντια, γιατί 20 έχουν νοηγυλά δόντια τα παιδιά στο στόμα τους, για να αλλάξουμε τα υπόλοιπα 12 θα πάμε 11, 11,5, 12 χρονών. Άρα πρέπει να ξέρουμε ότι αν σε ένα παιδί τώρα 4,5 ετών υπάρχει κάποιο χαλασμένο δόντι, υποχρεούμεθα να το φτιάξουμε, να το αποκαταστήσουμε, γιατί θα το χρησιμοποιήσει για άλλα 7 με 8 χρόνια. Ναι, 4, περίπου 7 χρόνια ακόμα. Ναι. Άρα θα πρέπει να λειτουργεί χωρίς να έχει ενοχλήσεις, χωρίς να πονάει, χωρίς να κάνει απόστημα και χωρίς να χρειαστεί εξαγωγή. Βοηθάμε τα παιδάκια μας στο πλύσιμο των δοντιών, και αν ναι, μέχρι ποια ηλικία, ή τα αφήνουμε με τις δικές σας οδηγίες να το κάνουν, να είναι δική τους ευθύνη και να το κάνουν μόνα τους? Όχι, η δική τους ευθύνη δεν αρκεί. Πρώτα απ' όλα, μήνυμα πρώτο. Το παιδί πρέπει να βλέπει τον μπαμπά και τη μαμά να βουτσίζουν τα δόντια τους. Τότε παίρνει σημαντικό κίνητρο, λειτουργεί σαν πρότυπο εικόνα ο γονιός, με αποτέλεσμα πολύ πιο εύκολα για τα παιδιά να κάνουν τη στοματική υγιεινή τους χωρίς να τα πιέζει ο γονιός.
Η θαυματουργός λέξη για να μην αργεί το παιδί να κάνει σωματική υγιεινή είναι όχι μπράβο που τα βούτσισες, πες μου τώρα που καθάρισες τα δοντάκια σου πώς νιώθεις. Τότε το παιδί αρχίζει να αντιλαμβάνεται ότι πραγματικά είναι ωραίο πράγμα να έχει βουτσισμένα δόντια, του αρέσει του ίδιου του παιδιού και δεν τα κάνει επειδή το λέει ο μπαμπάς, ή επειδή το λέει η μαμά, ή επειδή το λέει ο γιατρός, ούτε επειδή θα ακούσει τον μπράβο. Γιατί από τον μπράβο δεν θα μπορεί να ακολουθείτε και να προχωράει στη ζωή του συνεχώς ακούγοντας μπράβο, θα πρέπει να βρει τη χαρά της ικανοποίησης μέσα από τον ίδιο τον εαυτό. Έτσι λοιπόν, όταν γίνει το καθάρισμα των δοντιών και έχουμε ωραίο καθαρό στόμα του παιδιού, να το ρωτήσουμε τότε: πώς νιώθεις, ψυχούλα μου, που είναι καθαρά τα δοντάκια σου? Πες μου πώς νιώθεις το στόμα σου. Για να αρχίσει το παιδί να καταλαβαίνει ότι εκείνο έχει την κύρια ευθύνη και την απόλαυση της καλής σωματικής του υγιεινής. Τι κάνουμε όμως σε αυτή την ηλικία, γύρω στα 6-7, που τα παιδιά θέλουν όχι μόνο να πλύνουν τα δόντια τους, αλλά ούτε να πληθούν δεν θέλουν καλά-καλά και ό,τι και να κάνουμε εμείς τα κυνηγάμε. Δηλαδή, εμένα για να πλύνει τα δόντια πρέπει να το δείξω από το ίντερνετ σάπια δόντια, ώστε να τρομάξει και να δει τι μπορεί να πάθει. Εντάξει, είναι λίγο αυστηρό αυτό, αλλά να σας πω ένα πράγμα. Αν υπήρχε τρόπος να γενικευθεί, να έχουν τα παιδιά την πρώτη επίσκεψη στο οδοντήριο σε ομάδες, κάτι που είναι δύσκολο αν είναι κανείς μόνος του, αλλά εάν είναι σε παιδικό σταθμό να πηγαίνουν στον παιδοδοντίατρό τους σε ομάδες τα παιδιά, τότε πραγματικά όλη αυτή η διαδικασία γίνεται πολύ πιο φυσιολογική και πολύ πιο άνετη. Δεν θα ταλαιπωρείται ο γονιός συνεχώς να πιέζει το παιδί, κάνε αυτό, κάνε το άλλο, γιατί τα παιδιά έχουν βαρεθεί να ακούνε τους γονείς, να τους λένε συνέχεια τι να κάνουν. Θέλουν να βρούνε τον τρόπο και την ομορφιά να κάνουν πράγματα από μόνα τους, πράγματα που είναι θετικά και πράγματα που προάγουν την υγεία τους. Φανταστείτε πόσες ερωτήσεις έχουμε, γιατρέ, δεν προλαβαίνουμε. Πες. Για την επιλογή της πρώτης οδοντόβουρτσας. Τι πρέπει να προσέχουν οι γονείς? Πάνω τώρα σε πολύ μικρή ηλικία. Όχι στα παιδιά που είναι κοντά μας, σε παιδάκια που είναι πάρα πολύ μικρά. Υπάρχει ένα γαντάκι που η μητέρα το περνάει στο δάχτυλό της. Δεν χρειάζεται να βάλει ουσιαστικά μεγάλη ποσότητα από οδοντόβουρτσα, απλώς να καθαρίσει καλά τα δόντια του παιδιού, τα οποία καθαρίζονται σχετικά πολύ όμορφα. Αν δεν θέλει να χρησιμοποιεί αυτό το αντικείμενο η μητέρα, μπορεί να πάρει μια γάζα και με τη γάζα να καθαρίσει από τα όλα προς την κορυφή του δοντιού τα δόντια του παιδιού, όπως περίπου μπορούμε να δείξουμε τώρα εδώ, στη φίλη μας την Ήριδα. Άνοιξε, αγαπούλα μου, άνοιξε με το στοματάκι. Και να καθαρίσουμε δηλαδή για τα πάνω δόντια με αυτόν τον τρόπο. Η Ήριδα τα έχει πάρα πολύ καθαρά βουτσισμένα, γι' αυτό και δεν κυτρινίζει η γάζα. Σε παιδάκια όμως που δεν έχουν πολύ καλά βουτσισμένα δοντάκια, η γαζούλα κυτρινίζει και τότε φαίνεται πως απομακρύνουμε τη μικροβιακή πλάκα. Διότι πρέπει να ξέρουμε από τόσο μικρή ηλικία ότι όταν βουτσίζουμε τα δόντια δεν τα βουτσίζουμε αόριστα για να είναι καλά, τα βουτσίζουμε για να διώξουμε τα μικρόβια. Οι τροφές του παιδοσάλιου φεύγουν πάρα πολύ εύκολα. Αυτό που κολλάει στα δόντια και δεν φεύγει παρά μόνο με το πολύ καλό βούτσισμα είναι τα μικρόβια. Να ρωτήσω συμπληρωματικά σε αυτό, γιατρέ, που είπε ο Δημήτρης, ηλεκτρική οδοντόβουρτσα χρησιμοποιούν τα παιδιά μας ή όχι? Σε αυτή την ηλικία, αν μάθουν μόνο. Πρώτα απ' όλα είναι θετική η ηλεκτρική οδοντόβουρτσα. Δεν το συζητώ, είναι πάρα πολύ θετική. Αλλά να μην εξαρτάται το παιδί από την ηλεκτρική οδοντόβουρτσα. Γιατί αν βρεθεί κάπου χωρίς την ηλεκτρική οδοντόβουρτσα και με μία βούτσα στο χέρι, δεν θα βουτσίσει τα δόντια, τι θα γίνει? Επειδή λοιπόν μιλάμε για μικρά παιδιά που φροντίζουμε να αποκτήσουν συνήθειες που θα διατηρήσουν για μια ολόκληρη ζωή, είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξεκινήσουμε τη βούτσα και μεγαλώντας, αφού έχουν αποκτήσει ευχέρεια στο να κάνουν στοματική υγιεινή με τη βούτσα, να πάνε και στην ηλεκτρική οδοντόβουρτσα. Αλλά σε αυτή την ηλικία, καλό θα είναι να τα βουτσίζουν τα παιδιά μόνο τους, βλέποντας το μπαμπά και τη μαμά, και μετά ένα χεράκι να τα περνάει και μανούλα να καθαρίζουν τα δοντάκια πολύ καλά. Να πω εδώ ότι πρέπει η κάθε δοντική επιφάνεια να καθαρίζεται 10 φορές από την οδοντόβουρτσα. Δηλαδή, από πάνω προς τα κάτω, αν υποθέσουμε πως είναι οδοντόβουρτσα εδώ, έστω που είναι και η γάζα, να καθαρίζουμε και τα πίσω δόντια και τα μπροστινά, τα με κάτω από τα ούλα προς τα πάνω, έτσι, τα δε πάνω δόντια από τα ούλα πάλι προς τα κάτω. Αυτό που λέτε εσείς δηλαδή. Αυτό που λέτε εσείς δηλαδή, οι παιδοδοντίατροι, μετράμε μέχρι το 10. Ακριβώς. Για κάθε 2-3 δόντια. Μια ομάδα δοντιών δηλαδή που φτάνει και καθαρίζει η βούτσα. Μάλιστα. Είναι δύσκολο. Όλοι ξέρετε, έχουμε συνηθίσει βούτσε τα δόντια σου. Είναι μια εντολή πολύ αόριστη, αβέβαιη. Τι να πει το παιδάκι, τι ξέρει. Βάζει τη βούτσα 1, 2, 3, τα βούτσα. Μα δεν είναι έτσι, γιατί το στόμα μπορεί να μυρίζει ωραία,
αλλά τα μικρόβια είναι κολλημένα στα δόντια. Πρέπει λοιπόν η μπούτσα να περνάει από κάθε οδοντική επιφάνεια 10 φορές. Μπορεί να το κάνει το παιδάκι όσες φορές θέλει, αλλά καλό είναι να επιμελείται και η μητέρα έως ότου γίνει το παιδί 6-7 ετών. Γιατρέ, πρέπει να σας πω ότι είστε τόσο πράος, τόσο ήρεμος και τόσο μεταδοτικός που μας έχει έρθει ο Λονό να πάμε να πλησιάσουμε τα δόντια μας. Και νήματα κάνουμε, και νήμα. Βλέπουμε τόσα παιδάκια μέσα σε οδοντιατρίο. Και τόσο ήρεμα. Ο κ. Κουβελάς την ώρα που εξετάζει τα παιδιά λένε και τραγούδια όλοι μαζί. Εντάξει, έχει διάφορες μεθόδους προφανώς, γι' αυτό είναι και τόσο. Είναι γεγονός. Κοιτάξτε, το τραγούδι δεν είναι μόνο για τον μπάνιο μας όταν πλενόμαστε. Το τραγούδι είναι και για το γιατρείο. Πάντως εγώ περνάω καλά όταν τραγουδάω με τα παιδάκια. Άρα... Έτσι πρέπει να γίνεται. Δεν είναι τυχαίο ότι πήρε τιμητική διάκριση από το γερμανικό οργανισμό Τέμος ο κύριος Κουβελάς. Συγχαρητήρια να σας πούμε. Να δούμε και το σχετικό βίντεο. Και πάλι ευχαριστούμε που ήσταν κοντά μας έτσι και μας ηρεμήσατε και εμάς τους πιο μεγάλους που πραγματικά ακόμα φοβόμαστε τον οδοντίατρο. Και ευχαριστούμε πολύ και τα παιδάκια που μας έδειξαν πόσο ήρεμα είναι μέσα στο οδοντίατρο. Να είστε καλά. Πάντως για τον Μάρκο υπάρχουν τρόποι να αναταχθεί η υποθέση για τον οδοντίατρο, συγκεκριμένη μεθοδολογία που μπορεί κάλλιστα να την ακολουθήσει και να μην έχει κανένα άγχος ποτέ του. Ευχαριστώ. Πάμε να δούμε το βίντεο. Γεια χαρά. Παγκόσμια διάκριση από το γερμανικό οργανισμό Τέμος και το Διεθνές Diplomatic Council κατέκτησε η ομάδα του καθηγητή οδοντιατρικής κ. Νίκου Κουβελά για το επίπεδο των υπηρεσιών της, αποτελώντας πλέον το πρώτο οδοντιατρίο στην Ελλάδα που διακρίθηκε από τους δύο διεθνείς οργανισμούς. Είναι μια πολύ σημαντική βραδιά για μας, γιατί μετά από αρκετή προσπάθεια καταφέραμε να πιστοποιηθούμε ως ένα από τα λίγα ιατρεία που έχουν να δώσουν αυτή την ποιότητα. Με αποτέλεσμα να αναγνωριστεί αυτό και από το διπλωματικό σώμα και ήδη να έχουν ενημερωθεί όλες οι πρεσβείες για το τι γίνεται στο ιατρείο μας. Πέρα από αυτό, η πιστοποίηση από το Τέμος μας έχει ανοίξει το δρόμο για τον οδοντιατρικό τουρισμό. Με τη δύναμη της ομαδικής δουλειάς και τη συνένωση της εμπειρίας και της γνώσης και κάτω από ένα πολύ όμορφο κλίμα συνεργασίας προσπαθούμε καθημερινά για την ικανοποίηση και την εμπιστοσύνη των ασθενών μας. Ωστόσο, φέτος αποφασίσαμε να κάνουμε ένα βήμα πιο ψηλά, να αναβαθμίσουμε τις υπηρεσίες μας έτσι ώστε να μην έχουμε τίποτα να ζηλέψουμε από αντίστοιχα ευρωπαϊκά οδοντιατρικά κέντρα. Μπράβο, συγχαρητήρια στον κύριο Κουβελά. Πάντα τέτοια, γιατί πραγματικά του αξίζουν τέτοιες διακρίσεις και σίγουρα δεν θα είναι η μόνη, θα έχει πολλές στη συνέχεια. Εμείς θα κάνουμε εδώ ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, να φύγουμε όλοι, να πάμε να πλύνουμε τα δοντάκια μας πάλι, γιατί μας άνοιξε την όρεξη έτσι όπως τα είπε τόσο ώρα. Μέχρι το 10 μετράμε. Μέχρι το 10. Και μετά το διαφημιστικό διάλειμμα και μέχρι το τέλος της εκπομπής, και τι δεν έχουμε. Ζωντανή σύνδεση με Θεσσαλονίκη. Παίζουμε με το Στέλιο Κρητικό και τους φίλους που είναι εκεί. Βίκη Παγιατάκη, αστρολογικές προβλέψεις. Ο ανατρεπτικός Σωτήρης Καλυβάτης.